Δημήτρη, μια πολύ ωραία μέρα για σήμερα, έτσι δεν είναι? Πράγματι. Ένα αργυρό μετάλλιο. Ναι. Εκπληρώθηκαν οι στόχοι σου και οι επιδιώξεις σου για φέτος? Ναι, ο στόχος μου ήταν να κατακτήσω το αργυρό μετάλλιο σε αυτή την κούρσα. Γιατί το αργυρό και όχι το χρυσό? Γιατί εκεί ήταν η χρόνη μου, οι θέσεις μου. Πολύ ωραία. Εκεί στόχευα. Άρα επιβεβαίωσες τα προγνωστικά. Ναι, ναι. Δεύτερη θέση για σένα. Πολύ όμορφα. Εκπροσωπώντας ένα ιστορικό σύλλογο, έτσι. Ναι, τον αθλητικό σύλλογο Πέρα. Ναι, έχει μεγάλη ιστορία ο σύλλογος μας. Και ήταν μια ωραία μέρα, εκπληρώθηκαν οι στόχοι μου. Θα μπορούσε να είναι μια λίγο πιο γρήγορη κούρσα, αλλά δεν έτυχε. Ποιος πιστώνεται αυτή την επιτυχία, Δημήτρη? Ορίστε. Ποιοι πιστώνονται αυτή την επιτυχία για σένα? Ποιοι είναι οι άνθρωποι που πιστεύεις ότι οφείλεις αυτή την επιτυχία? Οφείλω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στον κύριο Δημήτρη Χασιώτη και στην κυρία Δάφνη Καπετανάκη. Τους προπονητές σου? Τους προπονητές μου δηλαδή, που με έχουν βοηθήσει όλη τη χρονιά να προπονούμε σκληρά, να είμαι κάθε μέρα στην πισίνα για να μπορέσω να πάρω αυτό το μετάλλιο. Ακόμα θέλω να ευχαριστήσω την οικογένειά μου που μου προσφέρει ό,τι επιθυμώ και όλους τους φίλους που είναι δίπλα μου. Η επόμενη μέρα για σένα? Αύριο έχουμε τα 50... Όχι, δεν μιλάω για αύριο. Μιλάω για την επόμενη μέρα στη ζωή σου, στην καριέρα σου. Του χρόνου θα είμαι έφηβος και θα ήθελα να έχω μια εξίσου καλή σεζόν, να καταφέρω να κατεβάσω τους χρόνους μου, να εκπροσωπήσω τον σύλλογό μου και να κάνω όσο μεγαλύτερες διακρίσεις γίνεται. Σε εθνικές ομάδες? Θα ήθελα να καταφέρω να είμαι και σε μια εθνική ομάδα. Ήμουνα πολύ κοντά φέτος, αλλά δεν έτυχε. Αλλά το μέλλον είναι μπροστά. Και τα όνειρά σου, τα μεγάλα? Είναι μεγάλα τα όνειρα. Για να ακούσω. Όπως είπαμε και πριν. Δεν φορολογούνται τα όνειρα, ξέρεις? Δεν φορολογούνται. Όχι. Μπορούμε να ονειρευόμαστε όσο και θέλουμε. Να κυνηγάμε τα όνειρά μας. Πράγματι. Και θα ήθελα να συμμετέχω σε μεγάλες διοργανώσεις με την εθνική και ως έφηβος αλλά και ως άντρας. Σου το ευχόμαστε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ.